Ένα από τα πιο περίεργα πράγματα που βρέθηκαν σε μια παραλία ήταν περίπου 30.000 πλαστικά παπάκια το 1992. Αυτό που συνέβη ήταν ότι κάποιο κοντέινερ άνοιξε σε ένα φορτηγό πλοίο και το εμπόρευμα δραπέτευσε. Ένα βορειοκορεατικό πλοίο φάντασμα ξεβράστηκε στην Ιαπωνία με 8 πτώματα σε αποσύνθεση. Αυτό λέγεται ότι είναι ένα συχνό φαινόμενο, καθώς πάνω από 100 πλοία έχουν ξεβραστεί στην ακτή της Ιαπωνίας. Ένα από τα πιο περίεργα πράγματα που βρέθηκαν σε μια παραλία ήταν ένα δόντι του μεγαλύτερου καρχαρία που έζησε ποτέ στη γη. Αυτά τα απολιθώματα είναι σπάνια και είναι οι μόνοι σύνδεσμοι για τη μελέτη αυτών των καρχαριών. Και όμως, σιαμαία δελφίνια ξεβράστηκαν στην παραλία. Και ακόμα πιο παράξενο, είχαν διανύσει αρκετό διάστημα στη ζωή τους. Ένα γιγάντιο καλαμάρι, με διπλάσιο μέγεθος από έναν ενήλικο άνδρα, ήταν ένα άλλο από τα πιο περίεργα πράγματα που βρέθηκαν. Σε αυτή την εικόνα, η διαφορά μεγέθους μεταξύ αυτού του γίγαντα του ωκεανού συγκρίνεται με έναν άνθρωπο. Ανακαλύφθηκε στις ακτές της Ουαλίας το 2007. Το αεροπλάνο με το όνομα Made of Harlets βρέθηκε 60 χρόνια μετά τη συντριβή του λόγω βλάβης στον κινητήρα. Ένα ζευγάρι που περπατούσε με τα σκυλιά του στη Νότια Αφρική το 2013 βρήκε το τέλεια άθικτο κεφάλι ενός γιγάντιου κροκόδιλου. Το υπόλοιπο ερπετό θα μπορούσε να είχε μήκος πάνω από 10 πόδια συνολικά. Οι εικασίες για το τι χώριζε το κεφάλι του από το σώμα του ήταν ότι ο πιθανός λόγος συνάντηση με κάποιο τεράστιο λευκό καρχαρία. Δεν είναι κάθε μέρα που ξυπνάτε με μια καμπουροφάλαινα μήκους 40 ποδιών που χαλαρώνει στην παραλία της περιοχής σας. Το 2016, Καλιφορνέζοι θαλασσοπόροι παρακολούθησαν μια μπουλντόζα να προσπαθεί να επιστρέψει την νεκρή φάλαινα στον ωκεανό, όπου θα μπορούσε να αποσυνδεθεί με την ησυχία της χωρίς να ενοχλεί τους ντόπιους. Ο επαγγελματίας συλλέκτης απολιθωμάτων, Τόνι Γκίλ, ανακάλυψε τα οστά μιας προϊστορικής άβρας ψαριού, που ονομάζεται επίσης ιχθυόσαυρος, θαμμένη στην Αγγλική ακτή. Το απολίθωμα 180 εκατομμυρίων ετών έχει μήκος 40 πόδια. Μόνο το κρανίο του είναι 7 πόδια, καθίστοντας το ένα από τα μεγαλύτερα απολιθώματα ιχθυόσαυρων που έχουν βρεθεί ποτέ. Το 2014, ένα δανεικό φορτηγό πλοίο έπεσε σε ανέμους από τυφώνα στα ανοιχτά των ακτών της Βόρειας Γαλλίας, πετώντας περισσότερα από 500 κοντέινερ τσιγάρα στον ωκεανό. Αργότερα την ίδια μέρα, τσιγάρα Μάλμπορο αξίας περίπου 4 εκατομμυρίων δολαρίων ξεβράστηκαν σε παραλίες στο Ηνωμένο Βασίλειο. Τα κουτιά των τσιγάρων κάηκαν στο τέλος της τελευταίας εποχής των παγετώνων. Το λιώσιμο των πάγων αποκάλυψε περιοχές που κάποτε ήταν θαμμένες βαθιά κάτω από τη θάλασσα. Οι νέες παραλίες περιείχαν εκατοντάδες παλαιά απολιθώματα, καθιστώντας τις χρυσορυχεία για τους αρχαιολόγους. Μία από τις μοναδικές ανακαλύψεις περιελάμβανε ένα αρχαίο κρανίο θαλάσσιου ύπου, το οποίο βρέθηκε στην Νορβηγία το 2012. Οι ειδικοί λένε ότι ορισμένα από τα οστά είναι τουλάχιστον 10.000 ετών. Υπολογίζεται ότι 10.000 ελαστικά εντοπίστηκαν σε μια παραλία της Βόρειας Καρολίνας μετά από έναν τυφώνα το 2010. Τα ελαστικά ήταν μέρος ενός έργου δεκαετιών από το τμήμα θαλάσσιας αλληλείας της πολιτείας, το οποίο τα χρησιμοποιούσε ως τεχνητό ύφαλο για την προστασία της ακτής. Ωστόσο, δεν τα χρησιμοποιούμε πια, είπε ο Λούις Ντάνιελ, ο διευθυντής της Marine Fisheries. Ένα ψάρι αρκετά τρομακτικό για να σας κάνει να φύγετε ξεβράστηκε στην ακτή της παραλίας Μούλουλαμπα. Αυτό το τρομακτικό πλάσμα, που είναι γνωστό ότι ζει σε μερικά από τα βαθύτερα μέρη της θάλασσας, είναι ένα αρκετά σπάνιο είδος, με αιχμηρά δόντια και σκούρα λέπια. Εμετός φάλαινας. Ακούγεται βιαστικό. Σωστά. Λοιπόν, μπορεί να μην είναι τόσο άσχημο για εσάς όταν ανακαλύψετε πόσο πολύτιμο είναι. Το κομμάτι άμβρα που βρέθηκε στη θάλασσα από έναν 8χρονο αξίζει 65.000 δολάρια. Θεωρείται ως πολύτιμο συστατικό από τους κατασκευαστές αρωμάτων. Όπως και οι μέδουσες, αυτά τα θαλάσσια πλάσματα μοιάζουν με μπλε γυαλί. Εμφανίζονται στις ακτές της ΗΠΑ κάθε 4 έως 6 εβδομάδες. Αυτοί οι οργανισμοί έχουν έναν επίπεδο, διαφανή πλωτήρα και ένα τριγωνικό σώμα που επιτρέπει στον άνεμο να τις οδηγεί μέσα στη θάλασσα. Ωστόσο, όταν ο άνεμος δυναμώνει, μπορούν να βρεθούν μέχρι την ακτή. Είναι εντελώς ακίνδυνα και εμφανίζονται σε παραλίες κατά χιλιάδες. Ένας γιγαντιαίος βολβός ματιού βρέθηκε στην παραλία Πόμπανο της Φλόριδα το 2012.
Οι αρχικές εικασίες ήταν ότι ο βολβός του ματιού προήλθε από ένα μεγάλο ψάρι. Ίσως έναν γιγάντιο τόνο ή ξυφία. Η σχετικά καλή κατάσταση οδήγησαν τους επιστήμονες πως το μάτι ήταν από ένα γιγάντιο καλαμάρι. Καθώς τα μάτια αυτών των άπιαστων πλασμάτων βρίσκονται σε μαλακό ιστό και μπορούν να απομακρυνθούν με σχετική ευκολία. Χιλιάδες χιονόμπαλες εμφανίστηκαν σε μια παραλία στη Σιβηρία τον Νοέμβριο του 2016. Οι χιονόμπαλες σχηματίστηκαν από τον άνεμο και τον κρύο καιρό και εμφανίστηκαν σε μια έκταση 11 μιλίων στη ρωσική ακτή στον αρκτικό κύκλο. Λες και τα ψάρια, τα πλοία και τα γιγάντια καλαμάρια δεν ήταν αρκετά περίεργα. Ένα ολόκληρο κόκαλο μυρού δεινοσαύρου ξεβράστηκε σε μια παραλία της Ουάσιγκτον. Ένα κατακαιρματισμένο μυριαίο οστό κρυμμένο κάτω από το νερό. Για εκατομμύρια χρόνια γίνεται η πρώτη απόδειξη ότι κάποτε οι δεινόσαυροι περιφέρονταν στην Ουάσιγκτον.